που δεν με ξέρουν και με κρίνουν. Φυσικά τους ό,τι και να ζει και ό,τι και να γίνει μέσα μου δεν υπάρχει. Βιαστήκα να πάτε μπροστά για να ποτίστε όσοι είστε για μάθη όταν δεν άφησα. Στην φωτιά ζω και πάλι μου κάλισμα. Τώρα κοίτα χαμηλά, μάλλον κοίτα το χάρι σου. Καλά είναι πράγματα αυτά. Πράγματα αυτά είναι. Αν είναι πράγματα αυτά, αυτό που θα βάλω τώρα στο τραγούδι τι είναι? Φίλε, αυτό είναι τραγουδάρα να πούμε, τραγουδάρα. Πιο καλύτερο το άλλο ρε φίλε. Όποια το βγάλει Miss G θα κρατήσει like σε αυτό το τραγούδι που βάλα τώρα.